ο κύριος Δημήτριος Κενανίδης, Γαρασαρέτες επίσης, θα μας τραγουδήσει τα κάλαντα των Χριστουγέννων. Χριστός γεννάται σήμερον εν Βιθλεέμ την πόλη, οι ουρανοί αγαλώνται χαιρεητής εις όλοι. Εν το σπηλαίον τίκεται βαφή των αλόγων, ο βασιλεύς των ουρανών πιο διοικείς των όλων. Επ' της Περσίας έρχονται τρεις μαγοί με τα δώρα, άστρων λαμπρών τους οδηγεί χωρίς να λείψει ώρα. Αυτό το τραγουδούσατε στην πατρίδα με συνοδεία λύρες? Μα... Hacca geden olur hacı, getmeyen olur dovacı. Sensin derdin milin acı, gelin uça görünür. Εκείνος ο οποίος πάει στο χατσλίγι γίνεται λέει χατσής. Εκείνος ο οποίος δεν πάει εύχεται και γίνεται το βατζής. Μάλιστα. Teveleri gater gater, ayakları kuma bata, kokusun eleme yeter, gelin kuca görünür. Οι καμήλες λέει έτσι καραβάνια έρχονται και τα πόδια τους χώνονται στον άμμο. Γιατί το μέρος εκείνο είναι αμμώδης εκεί. Και η μερουδία του Αΐου Τάφουλε προλαβαίνει σ' όλον την ύπαιθρο. Έρχεται η μερουδία του Αΐου Τάφουλε. Κουτσουσέρι φάλτην άλμα, μπαίνει τα στάν τα σατσάλμα, νουρί κιόρμεντεν τζάρμα άλμα, κι άλλη φούτσια κιόρι νουρί. Από μένα λέει χρυσόν να μην περιμένεις λέει, ούτε να με βασανίσεις, να με χτυπάς από πέτρα σε πέτρα. Το Άγιο Πνεύμα αν δεν βλέπω λέει η ψυχή μου να μην τελειώσει, να μην βλέπω.